abandonné, ligne Στην ξενάγηση που μας κάνει ο Αχμέντ στη παλιά πόλη του Τσιγκέτη. Είναι από Άργυλο τα σπίτια και αυτή η πόρτα είναι του 15ου αιώνα. Τη θεωρούν αρχαία. Είμαστε περιτριγυρισμένοι από διάφορες κοπελίτσες, μεταξύ των οποίων είναι και μια κουκλίτσα. Οι οποίες μας κυνηγάνε συνέχεια για να πάρουμε δώρα. Τώρα πήραμε χθες ένα κολλιέ, δεν φτάνει, έχω κουραστεί. Τα σπίτια εδώ στο παλιό Τσιγκέτη είναι φτιαγμένα από άμμο και πέτρα. Και υπάρχουν και τείχοι μέχρι 3 μέτρα ψηλή. Όπως αυτός εδώ, ο οποίος έχει και μια πινακίδα της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε συνεργασία με τη Μαυρετανική κυβέρνηση για να ανακατασκευάσουν όλα τα σπίτια εδώ. Είναι μια πόρτα εισόδου, απλά έχει ανέβει η άμμος και την έχει σκεπάσει. Τα σπίτια είναι σε αυτή την άθλια κατάσταση γιατί δεν υπάρχουν τα χρήματα για να τα ανακατασκευάσουν. Μέχρι να πάρουν χαμπάρι οι Ευρωπαίοι, να αγοράσουν και να αρχίσουν να τα φτιάχνουν. Cela c'est une pierre tombale. Cela c'est des maisons, il était abandonné, à ruine et abandonné. Le manar, ça veut dire le minerai. Le minerai. Ah, le minerai. Λοιπόν, εδώ είναι η βιβλιοθήκη στην οποία θα δούμε αρχαία χειρόγραφα του Ισλάμ, η οποία λέγεται Αλμανάρ, που σημαίνει μιναρέ. Και οι 5 βιβλιοθήκες του Τσιγκέτη είναι ιδιωτικές. Και βέβαια πληρώνεις για να πας, να τις επισκεφθείς. Soyez les bienvenus à la bibliothèque Al-Manar. Merci. À la bibliothèque ici date du 19e siècle et le 13e El-Hijri. 130. Les 7 cours-là, ça c'est pour l'homme. Les petites cours d'arrière, ça c'est pour les femmes et pour le nettoyage de l'eau. Nettoyage? Pour prendre l'eau. Το τζαμί του Τσιγκέτη είναι χτισμένο το 1264, ενώ ο περιφερειακός χώρος είναι το 1730. Ο κεντρικός χώρος προσευχής είναι για τους άντρες και ο μικρός χώρος δεξιά επάνω είναι για τις γυναίκες και για το πλήσιμο. Οι γυναίκες πάνε δηλαδή μαζί με την πουγάδα. Κάθε Παρασκευή εδώ έρχονται και δίνουν, που είναι η μέρα προσευχής, έρχονται και δίνουν διάφορα δώρα εδώ αριστερά στο τζαμί, όπως χρυσαφικά, σημικά κτλ. Και να είμαστε στη βιβλιοθήκη του Τσιγκέτη, ιδρωμένοι, κουρασμένοι. Πάμε να δούμε λοιπόν τώρα αρχαία έγγραφα. Ισλάμ. Δεν πειράζει που μας διάλεγε. Πάμε τώρα. Ελλάδα, έχει δροσιά. Chaque fois, quand il partit d'ici jusqu'à la Mecque, il prend un dos de chameau, une chameau, une camelle. Après, il a fait 6 mois aller et 6 mois retour. Έπεσον, le propriétaire. Oui. Τα χειρόγραφα αυτά που βλέπουμε τα έφερε ένας εθελοντής μουσουλμάνος τον 8ο αιώνα τον μουσουλμανικό, δηλαδή το 15ο αιώνα το χριστιανικό, έχοντας κάνει 5 ταξίδια από το Τσιγκέτη έως τη Μέκα και επιστρέφοντας. Το κάθε ταξίδι με καμήλα για τη Μέκα είναι 6 μήνες και 6 μήνες να γυρίσει ένας χρόνος. Δηλαδή 5 ολόκληρα χρόνια έφαγε από τη ζωή του για να πηγαίνει να έρχεται και να απομνημονεύει τα χειρόγραφα αυτά. Αυτό είναι το μεγαλύτερο ποίημα στα αραβικά. 1300 σελίδες, είναι του 11ου αιώνα. Quand 6 ans, il commence la première chose pour prendre l'alphabet arabe. Là, c'était
charbon, μέχρι σήμερα όλα τα παιδιά τους μαθαίνουν να απομνημονεύουν και την αλφαβήτα, την αραβική, και φυσικά όλο το Κοράνι. Ολόκληρο. Cela c'est vert et cela l'encre rouge, c'est de roche ou de plante. Ça. Qu'est-ce que c'est, charbon? Carbone. Carbone. Cela c'est pour écrire, c'est facile. Cela c'est la même chose, les lettres pages. Ça. Cela c'est les phrases et cela c'est les supplications. Τα χειρόγραφα αυτά εδώ είναι φτιαγμένα από χαρτί κινέζικο. Οι Κινέζοι έμποροι εκείνη την εποχή πήγαιναν στη Μέκα, πουλούσαν το χαρτί τους, και οι Μαυρικανοί πήγαιναν στη Μέκα για να αγοράσουν χαρτί και χειρόγραφα, να φτιάξουν χειρόγραφα. Και τα καραβάνια τους έφταναν, υπάρχει μια αναφορά σε ένα χειρόγραφο, για 32.000 καμήλες καραβάνι. Wow. Κάμελ τρόφι. Τα σταυροδρόμι το τσικέτι. Ερχόρον, από εδώ ξεκινούσαν και πηγαίναν στο Τιμπουκτού, πηγαίναν στο Μαρόκο, στο Νίγερ δηλαδή, στο Μαρόκο, πηγαίναν στην Αλγερία, μεταφέροντας αλάτι και ανταλλάσσοντας το αλάτι με άλλα εμπορεύματα. Το όνομα Μαυριτανία χρονολογείται από το 1903 και είναι επινόηση ενός Γάλλου, του Ξεφόκο Πολανή. Πιο μπροστά, τότε εκείνη την εποχή που μιλάμε, η χώρα δεν λεγόταν Μαυριτανία, αλλά λεγόταν η χώρα του Τσιγκέτι. Τσιγκέτι δηλαδή ήταν το όνομα της χώρας. Αυτά είναι γράμματα που τα στέλνανε με τα καραβάνια. Σίμουα, τα μπέκα. Δεν είναι δηλαδή μια τουριστική ξανάγηση. Είναι μαθήματα ιστορίας από ένα λάθο που ξέρει και είναι η δική του ιστορία. Ότι για όλη αυτή την ξενάγηση το κόστος είναι 10 ευρώ το αυτοκίνητο. Είτε έχει ένα, είτε δύο, είτε τρία, είτε τέσσερα άτομα. Like the Land Rover. Cela c'est les poux de chèvre. L'intérieur il y a une silex pour faire le feu. Comme ça. Σαντρικός σάκος. C'est les poux de chameau. Cela c'est pour le milk. Du lait. Et c'est... Et cela... Το δοχείο για γάλα. Cela c'est une tournoi. Καλό, ε. Μέτσα ici. Και αυτό είναι το χωνί. Να και οι κούκλες μας περιμένουν όλη μέρα. Με το κινητό της αυτή. Για να ψωνίσουμε. Totally different.